Εδώ είμαστε, BMW σε E04. Ο σκοπός αυτού του βίντεο δεν είναι να δείτε αυτό το μηχανάκι, γιατί θεωρητικά έχετε δει το προηγούμενο βίντεο με το πλήρες review του μηχανακιού, αλλά για όσους δεν το έχουν δει, ας κάνουμε μια επανάληψη. Πρόκειται για μια ηλεκτρική μοτοσικλέτα τύπου σκούτερ από την BMW, η οποία έχει ένα ηλεκτροκινητήρα 31 κιλοβατόρες, θεωρητικά, γιατί μόνο θεωρητικά υπάρχει αυτό, 42 αλόγων. Δεν υπάρχουν άλογα στα ηλεκτρικά μοτέρ. Είναι μια θεωρία που την έχουν βγάλει με ένα τύπο εκεί πέρα για να καταλαβαίνει ο άλλος περίπου πόσο δυνατά είναι. Δηλαδή ουσιαστικά είναι ένα μηχανάκι της τάξης των 350-400 κυβικών θερμικού κινητήρα. Να το καταλαβαίνουμε αυτό. Ο κινητήρας είναι υδρόψυχτος και έχει την απόδοση ροπής, αυτό είναι σημαντικό γιατί υπάρχει ροπή στα ηλεκτρικά, των 62 Nm. Τα 62 Nm αυτά πάλι θεωρητικά αποδίδονται στις 1500 στροφές και αυτό είναι θεωρητικά. Γιατί στα ηλεκτρικά δεν υπάρχει που αποδίδει τη ροπή, την αποδίδει εκεί. Το έδωσες, τα πήρες. Πλυντήριο ηλεκτρικό, στύψη. Το μηχανάκι φυσικά είναι του αδιανοήτου γρήγορο μέχρι τα 50 χιλιόμετρα. Περνάει και πατάει πολλά πράγματα αντίστοιχα, όλα βασικά τα αντίστοιχα μέχρι τα 100 χιλιόμετρα, αλλά μετά η BMW έχει αποφασίσει να το κρατάει στα 120 χιλιόμετρα τελικής, να το κόβει δηλαδή το μηχανάκι, και στα 130 χιλιόμετρα αυτό το συγκεκριμένο που έχει και το πρόγραμμα το Dynamic. Προσέξτε να δείτε τώρα, τα ηλεκτρικά μοτέρ είναι του απιστεύτου γρήγορα. Το πρόβλημά τους δεν είναι η δύναμη, είναι το βάρος, αυτά τα πράγματα. Η δύναμη δεν είναι. Λοιπόν, οπότε το όλο κόλπο σε ένα ηλεκτρικό είναι να καταφέρεις να το κάνεις να μπορέσει να αποδώσει ανθρώπινα. Δηλαδή μην το ανοίγεις και εξαφανίζεσαι και σκοτωθείς, να έχει μια λογική πορεία. Εξοπλισμός. Τι έχουμε σε αυτό το μηχανάκι? Καταρχήν είναι κύλες. Έχει ένα μικρό ντουλαπάκι εδώ, το οποίο ουσιαστικά βάζει μόνο χαρτιά. Εδώ είναι ο φορτιστής του. Ωραία. Έχει πολύ μεγάλη οθόνη LCD, ευδιάκριτη. Έχει το κλασικό σύστημα το οποίο έχουν όλα τα BMW. Με το μενού δηλαδή το connectivity. Έχει όπισθεν, πολύ απλή όπισθεν, πατάς ένα κουμπί εδώ, ανοίγεις τον γκάζι και το μηχανάκι κάνει όπισθεν. Έχει σημαντικό, κατά τη διάρκεια που κατεβάζεις κάτω το πλαϊνό stand που είναι αυτό εδώ, ενώ έχει και διπλό, έχει αυτομάτως χειρόφρενο. Το μηχανάκι δεν σταματάει, δεν κουνάει καθόλου. Έχει ντουλαπάκι εδώ μέσα το οποίο χωράει παραπάνω πράγματα από ένα μεγάλο κράνος. Τώρα εγώ έχω το φορτιστή μέσα, δεν έχω κάποιο κράνος. Μονόμπρατσο. Φρένα του απιστεύτου, αν και τα φρένα ελαχίστως τα χρησιμοποιείς γιατί φρενάρεις με τον κινητήρα που φορτίζει κιόλας. Αλλά είναι του απιστεύτου τα φρένα, έτσι. Το έχει υψηλής πιέσεως όπως όλα τα σύγχρονα μηχανάκια, έχει τετραπίστονες Χωσέ Χουάν πάνω και τι να λέμε τώρα, έχει το μονόμπρατσο πίσω, έχει μονοπίστονη πίσω. Εξαιρετικό. Λοιπόν, τι μου αρέσει πιο πολύ από όλα εμένα σε αυτό το μηχανάκι? Το design μου. Αλλά design τώρα space, Star Trek, γαλάκτικα, κοσμοδρόμια, δηλαδή είναι πολύ space, μ' αρέσει. Λοιπόν, αλλά επειδή το σημαντικότερο είναι να το βάλουμε αυτό το μηχανάκι δίπλα σε ένα αντίστοιχο μηχανάκι με ατμοσφαιρικό κινητήρα, δηλαδή με θερμικό,
Ότο, όπως θέλει να τον λέει ο καθένας. Γι' αυτό έχω μαζί μου το φίλο τον Μπάμπη τον Πυροβολάκη, που τον καλέσαμε να έρθει μαζί με το μηχανάκι του, μια και είναι και αυτός ένας άνθρωπος που κυκλοφοράει με BMW σκούτερ, να τα βάλουμε δίπλα-δίπλα, να μετρήσουμε τα κουκιά και να δούμε τι πιάνει το καθένα. Καλό ότι λέμε, αλλά για να έχει και ένα ενδιαφέρον το Garage episode αυτό, σκέφτηκα το εξής απλό πράγμα. Να φωνάξω το φίλο μου τον Μπάμπη τον Πυροβολάκη, όπου αυτό το 400 το GT είναι δικό του, το έχουμε κάνει και βίντεο, το ξέρετε. Να του δώσω να οδηγήσει το ΣΕ, το ηλεκτρικό, και καταρχήν να το ρωτήσω την άποψή του. Δηλαδή τι νομίζει. Μπάμπη, καλώς ήρθες. Λοιπόν, πες τα όλα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, πρώτη εμπειρία που είχαμε ηλεκτρικό, δεν έχω ξαναδηγήσει ηλεκτρικό μηχανάκι. Εγώ έπαθα πλάκα. Ήταν απίστευτο. Δεν... Έχω δει ηλεκτρικά και ηλεκτρικά, αλλά αυτά τα μικρά που οδηγούν οι παππούδες τώρα πλέον, που βλέπουμε κάτι γιαγιάδες μέσα στην παλιά πόλη. Τέτοια επιτέχηση, τέτοιες ροπές, δεν το έχω ξανανιώσει σε μηχανάκι. Παιχνιδάκι, απίστευτο. Απίστευτο ότι δεν χρησιμοποίησα, σχεδόν όσο το οδήγησα, δεν χρησιμοποίησα καθόλου τα φρένα. Γιατί με το που άφηνα τον γκάζι, κατευθείαν κάνω το μηχανάκι, που δεν το κάνει, είναι αυτό. Δεν το κάνει ένα τέτοιο μηχανάκι. Ένα μηχανάκι που όσο το βλέπεις, όσο περνάει η ώρα, σ' αρέσει τόσο πιο πολύ και λες, τι είναι αυτό, τι το design τώρα λες. Ναι, το design είναι, την πρώτη φορά που το βλέπεις λες, όπα, τι είναι αυτό. Αλλά όσο το βλέπεις, αν εξαιρέσουμε τη σέλα που και εμένα που έκατσα πάνω, κατάλαβα ότι δεν είναι μια σέλα που θα κάθεσαι πολλές ώρες. Απίστευτο μηχανάκι, ωραίο μηχανάκι. Σίγουρα είναι ένα μηχανάκι πιο πολύ για να παίζεις. Θα παίζεις με αυτό. Παιχνιδιάρικο. Παιχνιδιάρικο. Σου ήρθε ένα να σου σημώσει κανένα παπί, κανένα τέτοιο? Όχι, πράγμα? δεν μου ήρθε. Ήταν πρωί νωρίς και ήταν άτυχοι δρόμοι. Οπότε δεν ήρθε κάποιος δίπλα μου. Θα γελούσα, πιστεύω, αν έρχονταν όμως κάποιος δίπλα μου. Εμένα μου σημώνουν. Έχει μαλακομαγνήτη. Έχει. Ναι, έχει. Γιατί όλοι λένε, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι ηλεκτρικό. Ο Βλάκας έδωσε 15.000 να πάρει. Σου λέω Star Trek. Ακούσε εκεί πέρα, λες τι έγινε τώρα, ποιος θα μου έρθει εδώ πέρα. Ωραίο μηχανάκι. Εντάξει, BMW είναι. Τα υπόλοιπα, αξιοπιστία, όλα αυτά σίγουρα θα είναι κάτι που υπάρχει. Ναι, δείχνει καλή κατασκευή. Ωραίο μηχανάκι. Άλλη κατηγορία. Εδώ όμως είναι το θέμα. Ότι αυτό το μηχανάκι και αυτό το μηχανάκι θεωρητικά είναι στην περίπου ίδια κατηγορία. Δηλαδή, με αυτόν τον χαζό τον τύπο που βάζουν για να μετουσιώσουν τα ηλεκτρικά μοτέρ σε άλογα, αυτό είναι στα 41 άλογα. Αυτό είναι στα 35. Δηλαδή, κουτσά στραβά έχουμε δύο σκούτερ τα οποία είναι στα ίδια άλογα. Και φυσικά αυτό είναι ότι αυτό το κόβει η BMW στα 130, αυτό έχει μεγαλύτερη τελική. Ναι. Άρα είναι στην ίδια κατηγορία. Και πρόσεξε τώρα και εδώ πέρα, αυτό το έχει πάρει κάτι λιγότερο από 9, αν θυμάμαι καλά, έτσι. Ναι. Λοιπόν, αυτό κάνει κάτι λιγότερο από 14. Άμα υπολογίσεις τις επιδοτήσεις που κατά καιρούς παίρνουν τα ηλεκτρικά, ουσιαστικά παίζουν και στην ίδια τιμή. Αυθαίρετα το λέω, δεν ξέρω ακριβώς τα νούμερα, αλλά θεωρώ ότι παίζουν στα ίδια λεφτά. Δηλαδή, κάποιος που πάει σε εποχή επιδοτήσεων 1, 2, 3, δεν ξέρω σε ποια επιδότηση είμαστε τώρα, κάποιος που πάει στην BMW να αγοράσει σκούτερ, αυτό και αυτό κάνουν, αυθαίρετα το λέω, περίπου τα ίδια λεφτά. Εάν τώρα πήγαινε στην BMW, ναι, και είχες αυτά τα δύο μηχανάκια μπροστά σου, αυτό το έχεις κάνει μια βολτίτσα, αυτό το ξέρεις καλά, είναι δικό σου, θα έπαιρνες πάλι αυτό? Δύσκολη απόφαση, γιατί εδώ έχω τη βενζίνη μου, ωραία, το βενζινάδικο που είναι δίπλα από το σπίτι μου, τα έχω όλα, θέλω να πάω ένα ταξίδι, ξέρω ότι δεν θα έχω πρόβλημα όπου και να πάω, ωραία. Με ένα σκούτερ ηλεκτρικό, άμα θέλω να πάω μια βόλτα έξω από αυτό το ηλεκτρικό. Με αυτό το ηλεκτρικό σκούτερ, να θέλω να πάω μια βόλτα μακρινή, ας πούμε πάνω των 100 χιλιόμετρων, θα πρέπει να έχω μέσα υπόψη μου ότι θα πρέπει να κάνω και μια έρευνα που θα το φορτίσω, να έχω φορτιστές μαζί μου, να έχω κάποια πράγματα. Είναι κάτι καινούριο στις ζωές μας αυτό, οπότε δεν ξέρω ακόμα πώς θα μπορούσα να αντιμετωπίσω αυτή την κατάσταση. Πιθανόν θα πήγαινα πάλι στη βενζίνη. Πιθανόν. Δεν είσαι όμως και σίγουρος. Δεν είμαι σίγουρος. Όχι, δεν είμαι σίγουρος. Πολύ, δεν είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Δηλαδή, αλλά το νιώθω πολύ παιχνίδι. Πολύ...
Δηλαδή θα καθίζεις πάνω και είναι σαν να μπαίνεις και εσύ στην πρίζα όταν καθίζεις πάνω. Ωραία. Δεν είναι φοβερή στιγμή που ανοίγει τον γκάζι, το full throat και κάνει. Ναι, και ο θόρυβός του και όλα είναι απίστευτα. Είναι κάτι διαφορετικό τελείως. Η μπρίζα γενικά εσένα δεν σου δημιουργεί πρόβλημα στην πόλη, γιατί το σπίτι σου είναι κάτι που μπορείς αν είσαι ένας άνθρωπος που μένει μέσα στην πόλη όλα αυτά και ένας άνθρωπος που χρησιμοποιεί ένα τυπόζιτο βενζίνης σε μία εβδομάδα με 2, δεν σου δημιουργεί κανένα πρόβλημα. Δεν το συζητάμε. Ειδικά αν έχεις σπίτι σου ένα χώρο ώστε να έχεις μία μπρίζα να το βάζεις το βράδυ, ξέρω εγώ. Ακόμα καλύτερα αν έχεις μαγαζί να έχει τριφασικό ρεύμα. Και αυτό. Το τριφασικό ρεύμα, αν μπει να φορτιστεί σε τριφασικό ρεύμα, είναι πολύ πιο γρήγορη η φόρτιση. Γιατί το βάζεις σε άλλο επίπεδο μέσα στο. Έχει επιλογές όπως είπα που το φορτίζεις. Μια οικιακή φόρτιση είναι στα 6 αμπέρ, είναι πολύ αργή. Ενώ με το τριφασικό του κάνεις πολύ μεγάλη φόρτιση. Θα μου πεις, πας στο σπίτι σου το βράδυ και το αφήνεις και φορτίζει και το παίρνεις το πρωί. Ναι. Το αφήνεις όλο το βράδυ εκεί πέρα και δεν ξέρω αν χαλάει η μπαταρία. Όχι, δεν φαντάζομαι χαλάει. Η τεχνολογία έχει προχωρήσει. Κατευθείαν το κλείνει. Οπότε κάθε πρωί το έχεις γεμάτο. Άμα έχεις μια κατάλληλη θέση πάρκινγκ σπίτι σου. Ωραία. Οπότε σε θέμα οικονομίας είναι σίγουρα πολύ καλύτερο και σε θέμα ευχαρίστησης, άστο. Άλλο επίπεδο. Τόσο πολύ σου άρεσε. Ναι, ήταν εντάξει. Έχω δει βίντεο με ηλεκτρικά, έτσι έχω ακούσει διάφορα. Δεν είχα οδηγήσει και σου λέω μου έμεινε. Να πούμε ότι ο Μπάμπης δεν είναι του σκούτερ μόνο, έχει και ένα Ducati Permotar. Δεν είναι ένας οδηγός χαλαρών πεποιθήσεων. Είναι ένας οδηγός που από αυτούς ξέρετε που υπάρχουν πολλοί στην Ελλάδα και νομίζουν ότι είναι γρήγοροι. Ακριβώς, από αυτούς. Από αυτούς τέλος πάντων. Η Σέλα είναι που αλλά έχει επιλογές από ό,τι είπες, οπότε θα αλλά είναι όλες αυτό το μέγεθος. Δεν έχει στο ύψος, στο πάχος αλλάζουν οι σέλες και στο στυλ. Το πλάτος στις πιο πολλές, αυτές που έχω δει τουλάχιστον εγώ, είναι αυτό το πλάτος. Δεν είναι μικρό το πλάτος, δεν είναι βέβαια αυτό. Αυτό είναι πολυθρόνα. Αυτό είναι πολυθρόνα. Πολυθρόνα μπροστά σε αυτό. Και τα χρώματα του αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ. Φίλε, είναι πάρα πολύ ωραίο το χρώμα. Είναι πέρλα μπλε. Είναι... Έχει πάρα πολύ ωραία. Και ο συνδυασμός με το πορτοκαλί, αυτό που έχει τις λεπτομέρειες, όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραίο. Εδώ μεταξύ να σου πω και ένα άλλο πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτό το μηχανάκι. Το ντουλάπι του είναι μεγάλο. Φοράει ένα κράνος και άλλα πράγματα πολλά μέσα. Τώρα βέβαια το έχω γεμίσει εγώ, έχω το φορτιστή μέσα. Αλλά είναι μεγάλο το ντουλάπι. Βέβαια δεν έχει τώρα λογική. Εσύ ανοίγεις τη σέλα, κλακ, αλλά και πάλι πρέπει να ανοίξεις τη σακούλα του αυτού, να βάλεις το κράνος. Έχει μια διαδικασία. Αυτό τώρα που πρέπει να κατεβείς κάτω, να πατήσεις το κουμπί, να κάνεις, να το βάλεις μέσα, είναι λίγο διαδικασία. Αλλά είναι μεγάλο το ντουλάπι. Μεγάλο. Όπως επίσης. Χώρο όμως ο φορτιστής δεν πιάνει αρκετό χώρο. Μα δεν πρέπει να τον έχεις μαζί σου, γιατί δεν τον έχεις μαζί σου στο φορτιστή. Ναι. Ο φορτιστής είναι μεγάλος, μόνο η κεντρική μάζα του φορτιστή είναι μεγάλος. Θα περάσει τώρα από το βίντεο. Οπότε, άμα μπει ο φορτιστής μέσα, δεν μπαίνει ούτε jet κράνος. Είναι πολύ μεγάλος ο φορτιστής και έχει καλώδια μακριά. Λοιπόν, οπότε, ναι. Και επίσης να τονίσω ότι αυτό το που κάνουν με το σκελετό του στα σκούτερ, που δεν είναι ακριβώς step-through, δεν είναι πάτωμα, αλλά είναι λίγο υπερυψωμένο, βάζεις πράγματα. Δηλαδή, όπως μπορείς να βάλεις πράγματα και εκεί να βγάλεις το backpack και να το βάλεις εκεί, μπορεί να το βάλεις και εδώ. Είναι το ίδιο πράγμα. Η κάλυψη όμως που έχει αυτό το σκούτερ από τους καιρούς είναι... Εδώ. Ναι, μπροστά είναι... Αυτό εγώ που είμαι... Κόβει μέχρι εδώ στέλνει. Ναι, εσένα, εμένα. Εντάξει, εσένα να σου στείλει μέχρι εδώ. Μα δηλαδή δεν πιστεύω ότι κάτι θα έχει πέμβε. Δεν μπορεί να μην έχει ένα μεγαλύτερο. Για το μεταξύ και τα έχει φοβερή κάλυψη στο πλάι. Ναι, στα πόδια, ναι, το ίδιο. Μιλάμε τώρα ότι καρέκλες να ρίχνει ο Θεός. Εδώ χρειάζεσαι κουβέρτα εξτρά. Εδώ δεν χρειάζεσαι κουβέρτα. Κουβέρτα ονούμε αυτό το νάιλο που βάζεις. Γιατί εμείς, επειδή ζούμε με τα μηχανάκια, τις χρησιμοποιούμε τις κουβέρτες. Εδώ χρειάζεσαι γερόντι. Εδώ χρειάζεσαι κουβέρτα. Εδώ δεν. Εργαλείο. Εμείς γερόντι. Εσύ είσαι γερόντι. Επίσης βλέπω κοινό ανταλλακτικό, οι καθρέφτες είναι. Οι καθρέφτες είναι ίδιοι. Άμα τα δεις στα τιμόνια τους πάνω κάτω, πολλές ομοιότητες. Να ξέρεις τώρα τι δεν μου άρεσε στα τιμόνια του, τώρα που πες στο τιμόνι. Το μέσα μπαίνει. Αυτό εδώ. Να σου πω τώρα μια κουβέντα εδώ πέρα που δεν μου άρεσε. Με εκνεύρισε. Θα ήθελα να έχει πλήρες πυρούνι. Πυρουνάκι θα ήθελα, είπαμε, αλλά από την άλλη το κόβει στα 130 χιλιόμετρα ή 120 πεμβέ, οπότε. Εντάξει, αλλά πάντα θα ήταν καλύτερο. Έχουμε τίποτα άλλο να πούμε? Μπα. Θες να προσθέσεις κάτι? Όχι, δεν θέλω. Τα είπαμε νομίζω όλα. Φοβερός τύπος είσαι. Τα είπαμε όλα. Πάμε να φύγουμε. Η Γεωργία θα το κλείσει.
Απαπαπαπαπα, τι μηχανάκι είναι αυτό. Μου θυμίζει το Hovercraft από το Star Wars, το 3. Λοιπόν, παιδιά, πύραυλος. Εδώ είναι λίγο άβολο βέβαια να πιάσεις πίσω, δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται να είσαι πολύ συμβολικά εδώ πάνω γιατί θέλει να είσαι σε εγρήγορση. Αυτό, ναι, και πρέπει να σας πω ότι το ευχαριστηθήκαμε πάρα πολύ. Αυτή ήταν ένα garage episode από τα κόκκινα φεγγαριά, Rock Radio Show. Ο Ιωάννης πίσω από την κάμερα, η Γεωργία εμπρός και ο Μπάμπης μας. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε.